Ladies and gentlemen, my damen und Herren, toi. Ακούω άρχοντα. Πάμε. Συγγνώμη, σας ζητώ. Μαμά, ένα λεπτό. Έλα, μαμά, δουλεύω τώρα. Να σε πάρω εγώ. Ρε, τα τηλέφωνα τα κλείνουμε και αυτό έχει ανοιχτό. Είσαι τρελή. Ναι, αλλά η μαμά μου. Μαμά σου. Να πάμε κατευθείαν στην ερώτηση. Πάμε στο μέλι. Sorry. Πολύ υπογραφή βάζουμε, Επειδή όταν σημειώνω, το χάνω. Άμα μπορείτε να μην. Ένα λεπτό σας ζητάω. Ευχαριστώ. Κύριε Βάς, είπατε ότι αγαπημένα σας τραγουδιστές είναι. Τι είπατε μόλις πριν? Έλεγα ότι το όνειρό μου είναι να τραγουδήσω με τον Mike Jackson στη συναυλία. Να το ξεκαθαρίσω ένα λεπτό. Μαμά αυτή η μαμά. Μαμά! Θα την πάρω εγώ να μερέντα. τη λίστα. Έλα, μαμά. Στη δουλειά είμαι λίγο. Με τον κύριο Βάς. Μα κυρία μου, πάτε αργότερα. Αυτή τη στιγμή ο γιος σας είναι δημοσιογράφος με 4 γλώσσες. Να σου. Όχι, δεν το κάνω αυτό εγώ, μαμά. Συγγνώμη. Λοιπόν, θα το κλείσω. Άστο τώρα, αφού το συνηθίσαμε. Μην το κλείσω. Κύριε Βάς, είπατε. Τώρα πρέπει να της απαντήσω πριν λίγο μου την είπε. Η μαμά σου. Αυτή η μαμά θα ήθελα να την γνωρίσω. Συγγνώμη που σου μίλησα έτσι. Ρε, μη φοβάσαι, είσαι άντρας και έχεις μουστάκι, ρε. Πες τη μαμά σου να σου πάρει αργότερα. Δεν το εννοούσα. Δεν το εννοώ. Όχι, εντάξει, είναι οκ. Γεια σου, μαμά. Κύριε Βάς. Ναι. Ήσασταν για αρκετές εβδομάδες στα top 10. Το CD το δικό μου έγινε επιτυχία. FBI. Της FBI. Έχω πάει στην FBI. Γιατί? Για FBI. FBI είναι η αστυνομία, ρε παιδιά. Κάτι που πάντα με απασχολήσε. Κύριε Βάς, γιατί μπήκατε? Για ποιο πράγμα μιλάμε? Πώς. Όχι, ερώτηση θέλω να κάνω. Θα τα κάψω. Μην το κάνετε. Τα ρημάδια, τα λεφτά μου. Τρομάζομαι. Εάν σας ερχόταν μια πρόταση. Τι πρόταση, όταν λέμε πρόταση, να καταλαβαίνουμε την πρόταση. Για ηθοποιός, για τραγούδι, για γάμο. Γάμο θέλετε? Γάμο θα κάνω τον Αύγουστο, είπαμε μωρό. Τον Αύγουστο με τις παχές τις μύγες θα παντρευτούμε με το μωρό μου. Δεν κατάλαβα τις μύγες. Τον Αύγουστο που έχει πάρα πολύ ζέστη στην Ελλάδα και οι μύγες είναι παχές. Τώρα το κατάλαβα. Ναι, δεν είμαι ηλίθιος, το κατάλαβα τώρα. Παίρνω δυνάμεις. Μην το κάνετε αυτό. Τι, καρδιακό είσαι? Άμα είναι να μην το ξανακάνω. Φοβάμαι λίγο. Πάντως πρώτη φορά που μιλάω με δημοσιογράφο καθυστερημένο, δεν ξέρω. Ότι ήταν τσακαλιά. Ποιες είναι οι σημερινές σας σχέσεις με την κυρία Πάνια? Αυτή ήταν καλή ερώτηση. Ναι. Όχι, θα πω. Ναι, η ερώτηση είναι καλή. Ορίστε. Η ερώτησή μου ήταν καλή. Καλή, ναι. Οπότε πώς είναι η σχέση σας? Με την Ανίτα Πάνια δεν μιλάμε καθόλου. Ούτε με τον Καρβέλα, ούτε με την Ανίτα. Με τον Αντρέα αυτός που είπατε? Είναι ο γιος της πιτσιρικάς. Ο γιος της Πάνιας. Δεν μιλάτε? Δεν μιλάει, μικρός. Θα μιλήσει, είσαι καλά, είναι τρελός αυτός ο δημοσιογράφος. Τι να μιλήσει ο πιτσιρικάς? Έχω ακόμα μία. Ακόμα μια ερώτηση. Δεν θα τη βρω. Πάντως πολύ καθυστερημένο ο δημοσιογράφος. Αυτός για να αρπάξει μπροστά πρέπει να τον τραβάει λιμουζίνα. Μη πείτε. Περιμένετε λεπτό. Για το βρίσκω. Δεν το βρίσκεις? Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Χάρηκα. Κι εγώ χάρηκα. Άμα τη βρίσκω θα σας πάρω τηλέφωνο για την άλλη ερώτηση. Αλλά σας ευχαριστώ. Πάντως θα ήθελα να πω και κάτι τελευταίο ότι... Χωρίς να φωνάξετε. Ναι. Και χωρίς το... Να μην είσαι το παιδί της μαμάς. Κοίτα, θέλετε να πείτε άλλο? Θέλετε να βρω την ερώτηση? Όχι, δεν θα τη βρεις, γιατί από ό,τι βλέπω έχεις μπερδέψει τα μπούτια. Έτσι δεν μπορώ να δουλέψω, επειδή δεν το βρίσκω. Σας ευχαριστώ πάντως. Να είστε καλά. Φιλάκια σε όλο τον κόσμο.